Γεια σας, είμαι η Φλωρεντία. Σήμερα θα συζητήσουμε έναν αρκετά σημαντικό θέμα, βασικά πολύ σημαντικό θέμα. Θα συζητήσουμε για το θέμα της ευγνωμοσύνης και τι είναι τελικά ή πώς μπορούμε να το χειριστούμε, να το βάλουμε σε πράξη στη ζωή μας και πώς μπορεί να μας αλλάξει τη ζωή μας, γενικά το συναίσθημα της ευγνωμοσύνης. Είναι ένα θέμα που έτσι βγαίνει πάντα προς τα έξω με αρκετόν κόσμο, έναν ότι δεν ξέρουν πώς να το κανονίσουν τέλος πάντων το όλο θέμα της ευγνωμοσύνης και πόσο τελικά σημαντικό είναι να είμαστε ευγνώμων για όλα και όσα έχουμε και όταν το βάλουμε αυτό το συναίσθημα μέσα στη ζωή μας, στην καθημερινότητα μας, πόσο μπορεί να αλλάξει τη ζωή μας πραγματικά και να μας φέρει καινούργια πράγματα στη ζωή μας. Και έτσι ξεκινούμε με το πρώτο πράγμα. Δεν συγκρίνουμε τον εαυτό μας με άλλα άτομα. Ας πούμε, δεν θα πω στον εαυτό μου σε ευχαριστώ που έχω ένα ζευγάρι παπούτσια που φορώ και έχει πάρα πολλά άτομα που δεν έχουν καν παπούτσια να φορήσουν και αφόσον δεν έχουν εκείνοι να φορέσουν, εγώ ευχαριστώ που έχω. Τούτον δεν το κάνουμε, δεν είναι πραγματική ευγνωμοσύνη αυτόν. Και έτσι μπορώ να πω διάφορα παραδείγματα. Δεν συγκρίνεις τον εαυτό σου με άλλα άτομα για οποιονδήποτε θέμα, είτε υλικά πράγματα, είτε ακόμα και για την υγεία σου. Δεν θα πεις ευτυχώς που έχω την υγεία μου και έχει πάρα πολλά άτομα που δεν έχουν την υγεία τους και γι' αυτόν σε ευχαριστώ επειδή εγώ έχω την υγεία μου. Δεν συγκρίνεις τον εαυτό σου με άλλα άτομα που δεν έχουν τα πράγματα που έχεις εσύ. Εννοείται θα πεις ευχαριστώ και για τα αυτοκίνητο που έχεις και για το σπίτι και για την τέλεια κουζίνα και για το φαγητό που έχεις μπροστά σου και θα πεις και ευχαριστώ για την υγεία σου και για τον κόσμο που έχεις γύρω σου, αλλά θα το σταματήσεις μέχρι εκεί. Δεν θα προχωρήσεις και να συγκρίνεις τον εαυτό σου με άλλα άτομα. Το θέμα της ευγνωμοσύνης μπορείς να γράψεις τα πράγματα που είσαι ευγνώμων. Είναι ωραία να τα γράψεις σαν journal, δηλαδή σε ένα βιβλίο, σε ένα notebook, να τα γράφεις κάθε μέρα. Τα πράγματα που είσαι ευγνώμων, μπορεί να διαλέξεις κάποια συγκεκριμένα πράγματα καθημερινά που βγαίνουν προς τα έξω πιο έντονα τη συγκεκριμένη ημέρα ή στιγμές που ζεις σε αυτήν τη συγκεκριμένη ημέρα. Σε ευχαριστώ και είμαι ευγνώμων το ότι πήγαινε αυτό το project πολύ καλά. Σε ευχαριστώ που συνάντησα αυτόν το άτομο και είχα το χρόνο να δω εκείνον το άτομο, να χαρώ με εκείνον το άτομο ή να σταθώ δίπλα σε αυτόν το άτομο. Μπορείς να τα γράψεις αυτά, μπορείς να τα πεις στον εαυτό σου αυτά.
So διαλέεις όλα τα καλά που υπάρχουν μέσα στη ζωή σου, που είναι πάρα πολλά πράγματα, ακόμα και το πιο ασήμαντο που μπορεί να νομίζεις ότι είναι το πιο ασήμαντο, είναι όντως πάρα πολλά σημαντικό, και ακόμα έναν καλημέρα από κάποιον άτομο, ένα χαμόγελο, ακόμα που κάποιον άτομο που σε είδε στα μάτια και μπορεί να μην το γνωρίζεις σχεδόν καθόλου. Είναι όλα αυτά έτοιμα για να είσαι ευγνώμων, και να γνωρίζεις πάντα, να ξέρεις ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι η ευγνωμοσύνη φέρνει σου και άλλα πράγματα μπροστά σου για να είσαι ακόμα πιο ευγνώμων σε αυτά, και ο κόσμος και καταστάσεις που ζεις. Ήθελα να πω ακόμα κάτι εδώ, αλλά το έχω ξεχάσει. Και να ξέρεις ότι η ευγνωμοσύνη βοηθά την συνείδηση να ανεβεί επίπεδο, να το πω και στην αγγλικά του τον. It helps consciousness rise its vibration. So βοηθά τη συνείδηση. Εννοείται ότι εμείς είμαστε συνείδηση, we are consciousness, αλλά βοηθά τη συνείδηση να ανεβεί επίπεδο, και έτσι βοηθά μας γενικά να δούμε τη ζωή σε έναν διαφορετικό τρόπο και με έναν διαφορετικό μάτι, και έτσι αυτά είχα να πω προς το παρόν για την ευγνωμοσύνη. Είναι ωραία να έχετε κάθε μέρα ευγνωμοσύνη, και δεν είναι η λέξη ευχαριστώ, δεν είναι η λέξη που θα πεις που είναι το σημαντικό, είναι το συναίσθημα που φκαίνει προς εσένα και το συναίσθημα που φκαίνει προς τα έξω. Εκείνον είναι το πιο σημαντικό. Όχι απλά ότι θα πεις ευχαριστώ ή απλά ότι θα γράψεις ευχαριστώ στο journal σου. Είναι το συναίσθημα. Κάτσε μαζί με το συναίσθημα και μείνε μαζί με το συναίσθημα για λίγη ώρα. Για λίγη ώρα. Μπορεί να είναι 1 λεπτό, μπορεί να είναι ακόμα και 30 δευτερόλεπτα. Ακόμα και 30 δευτερόλεπτα. Μείνε με το συναίσθημα. Εκείνον είναι το πιο σημαντικό. Όχι απλά η λέξη. Και έτσι, μέχρι την επόμενη φορά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνετε support αυτόν το channel. Είμαι πραγματικά ευγνώμων, πραγματικά όμως. Και κάνετε και share σε άτομα που έχουν ανάγκη αυτόν το channel. Και έτσι, μέχρι την επόμενη φορά, take care. Bye bye.